ορίσει και τα σύνορά της, αν το θέλετε. Οι άλλες χώρες έχουν σύνορα και η Γερμανία είναι στη μέση. Θεωρείτε λοιπόν ότι η Γερμανία είναι το κράτος που βγάζει το ευρώ? Όχι, κύριε. Είναι οι σιωνιστές. Είναι οι δανειστές που βγάζουν το ευρώ και σκοτώσαν την Ευρώπη. Σκοτώσαν την Ευρώπη, σκοτώσαν την ιστορία, το πνεύμα και τη συνένωση της Ευρώπης. Αυτό είναι η Γερμανία. Και η Γερμανία, ο γερμανικός λαός είναι ο πιο υποταγμένος λαός. Λυπάμαι το γερμανικό λαό έτσι που είναι υποταγμένος και ζητάει συγγνώμη και πληρώνει 48% της εφορίας του σε αυτό το κράτος. Έχει ξεχρεώσει και ακόμα έχει τους δανειστές πάνω από το κεφάλι του. Μια διευκρίνηση. Έστω και προθύστερα πρέπει να διευκρινίσω ότι το θέμα για το οποίο μιλάμε, για όσους τυχαίνει να μην γνωρίζουν, που δεν νομίζω το Πανελλήνιο γνωρίζει την υπόθεση Σόρα και τα 600 δισεκατομμύρια, το θέμα λοιπόν είναι ότι κάποιος Έλληνας λέει ότι εγώ δεν χαρίζω χρήματα, επενδύω αλλά με 0,5%. Όχι κύριε, δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Όχι κύριε. Συγγνώμη, να πούμε το εξής και θα διορθώσετε εσείς. Ναι. Κάποιος λοιπόν Έλληνας με μια ομάδα άλλων ανθρώπων, επενδυτών ή φιλελλήνων ή δεν ξέρω πατριωτών ή οτιδήποτε άλλο θα μας τα πει ο κύριος Σόρας, βάζει ένα ποσό των 600 δισεκατομμυρίων και αυτό το ποσό θα μας πει ο κύριος Σόρας αν ακόμη είναι εγκλωβισμένο, αν το έχει πάρει το ελληνικό κράτος ή αν μπορεί ο ίδιος να το πάρει και αν δεν μπορεί, για ποιο λόγο δεν μπορεί. Το θέμα λοιπόν είναι τα 600 δισεκατομμύρια που έχουν μπει σε κάποιο λογαριασμό. Η Ελλάδα αρνείται να τα πάρει και θα μας πει ο κύριος Σόρας που βρίσκεται η τύχη αυτών των 600 δισεκατομμυρίων. Τα 600 δισεκατομμύρια είναι κατατεθειμένα από την αρχή στην ελληνική δημοκρατία. Δηλαδή ανήκουν σε όλους τους Έλληνες. Και στο δικαστήριο από τον Σεπτέμβριο του 2012. Είναι εγκλωβισμένα σε λογαριασμό της ελληνικής δημοκρατίας. Αποδείχτηκε αυτό στο δικαστήριο. Και να σας πω και κάτι. Αφήστε όλους τους παπαγάλους και όλη αυτή τη διαδικασία. Κανένας δημόσιος άντρας, κανένα υπουργείο δεν έχει απαντήσει σε μένα. Απαντάει πάντα με σεβασμό ή δεν απαντάει. Προχτές το βράδυ είδα, ενώ ήμουν ταξίδευα από την Αμερική στην Ελλάδα, με ενημερώσανε για τον κύριο Χατζηνικολάου, που παρευρέθηκε ένας άνθρωπος ο οποίος έκανε μια ερώτηση τι έχει γίνει με τα 600 και λέει ο κύριος Χατζηνικολάου, μα έχει απαντήσει το Υπουργείο Οικονομικών επίσημα. Κύριοι, όταν έχετε επίσημη ανακοίνωση του Υπουργείου, προκαλώ τον οποιονδήποτε να το βγάλει στον αέρα. Δεν υπάρχει καμία επίσημη ανακοίνωση του Υπουργείου Οικονομικών. Το μοναδικό επίσημο έγγραφο που υπάρχει είναι η απάντηση του Υπουργείου Οικονομικών σε μένα. Που μου λέει, βεβαίως κύριε Σόρα, βλέπω τα ομολογά σας και έχω ετοιμάσει 3 μου υπηρεσίες να τα δεχτούν. Την υπηρεσία εξωτερικού χρέους, αυτό πριν το δικαστήριο του 28 Ιουνίου και της αθώωσής μου, όπου εκεί ήταν η ύπαρξη των ομολόγων κάθετη και έχει καθαρογραφτεί απόδοση και θα βγει στον αέρα, όπου είναι τα 600 στο λογαριασμό για την ελληνική δημοκρατία. Φύγανε όλες οι κατηγορίες και ότι είναι ακόμα στο λογαριασμό και θα παραμείνουν έως το τέλος. Και δεν μπορούμε να τα πάρουμε φυσικά από την ελληνική δημοκρατία παρά μόνο ο Έλληνας πολίτης. Σήμερα ο Έλληνας πολίτης είναι θωρακισμένος με 600 δισεκατομμύρια. Μετά την απάντηση του Υπουργού Οικονομικών, ο οποίος μου δίνει 3 υπηρεσίες για να κατεβάσουν τα ομόλογα και να πάρουν τα χρήματα, 8 μέρες μετά μπαίναμε στο μνημόνιο. Στις 5 ημέρες του στέλνω ένα επίσημο έγγραφο με εξώδικη διαδικασία και του λέω, αγαπητέ μου Υπουργό, ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ πέστε μας πότε να συναντηθούμε το γρηγορότερο με τις υπηρεσίες μας για να λάβετε όλη τη διαδικασία των ομολόγων. Δεν ξαναπάντησε ο Υπουργός Οικονομικών και το γραφείο του Υπουργού και έκτοτε έκανα μήνυση στους 300 σε όλη τη Βουλή για κακουργηματική απιστία, για εσκάτη προδοσία και για παράβαση καθήκοντος. Αυτή η μήνυση λοιπόν ισχυροποιήθηκε. Πότε? Αυτή η μήνυση έγινε τον Νοέμβρη μήνα. Τόσο Δεκέμβρη, βέβαια. Νοέμβρη τον περασμένο. Είναι πολλά πράγματα λοιπόν που δεν τα ξέρουμε. Ακούστε όμως, μεσολαβεί όμως η μήνυση της κυβέρνησης από τον κύριο Γεωργιάδη που ήταν πολιτικός άντρας και βεβαίως ο άνθρωπος έκανε τη δουλειά του. Μπήκαμε στο δικαστήριο λοιπόν. Στο δικαστήριο απεδείχθηκαν όλα τα στοιχεία. Δεν γίνεται να δικάσεις κάποιον ο οποίος τα έχει καταθέσει και έχει τα αποδεικτικά. Ήρθαν 3 σελίδες από τη Montreal Bank, το οποίο σφραγίζει με ανέκλειτο confirmation. Δεν γίνεται, βρε παιδιά. Μα αποτέλεσμα ο Σόρας δεν λέει ψέματα. Άρα, αφού δεν λέει ψέματα ο Σόρας, λένε οι άλλοι. Άρα ο Σόρας λέει ψέματα οι άλλοι. Εγώ αποδείχτηκα ότι δεν λέει ψέματα. Άρα λένε οι άλλοι. Άρα οποιοδήποτε βγαίνει τώρα σε οποιοδήποτε κανάλι, μεγάλος ή μικρός δημοσιογράφος, και λέει το οτιδήποτε, θα πρέπει να ντρέπεται, να δημιουργεί τον αντίνο και να χειραγωγεί την κοινή γνώμη. Με συγχωρείτε, θα πρέπει να ντρέπεται. Σε αντίθετη περίπτωση θα μπορέσει άνετα να μας καλέσει από τη Βουλή μέχρι οποιοδήποτε δημοσιογράφου να του πάμε όλα τα στοιχεία και να βγάλει μόνο αποδείξεις. Όχι δικό μας λόγια, ούτε τις απόψεις μας, ούτε τις όψεις μας. Παρά μόνο στοιχεία και να σταματήσουν να μπερδεύουν τον ελληνικό λαό και να λένε το οτιδήποτε. Αν και ο ελληνικός λαός, σας λέω επίσημα ότι έχω πάνω από 2 εκατομμύρια υπογραφές στο ψήφισμα των Ελλήνων, γίνονται παντού συγκεντρώσεις στην Ελλάδα, στο μήνα γίνονται 50 συγκεντρώσεις και γίνεται ένας μεγάλος χαμός χωρίς να είμαι εκεί. Πρώτη φορά στην ιστορία λοιπόν βλέπω τον Έλληνα να συνδέεται τόσο πολύ και θα πρέπει πολύ πιο γρήγορα να συνδεθεί, να μπει στη διαδικασία ποιος είναι τα αδέρφια του και να
διεκδικήσει την απελευθέρωση της χώρας του και τη χώρα του. Ένα μεγάλο ζήτημα που συμβαίνει παγκόσμια είναι ότι οι άνθρωποι του πλανήτη, σύμφωνα όπως χαράξαμε την προηγούμενη νέα τάξη πραγμάτων, έτσι όπως στήσαμε τη δικιά μας οικονομία, όπως θα το πω στον πλανήτη, ο άνθρωπος, το ανθρώπινο είδος και οι χώρες οι 44 που ήταν μετά την Bretton Woods, οι χώρες και οι άνθρωποι είναι οι πιο πλούσιοι που θα μπορούσαν να είναι ποτέ. Άρα σήμερα το κεφάλαιο είναι πτωχό μπροστά στα λεφτά που έχουν οι άνθρωποι σε όλα τα παγκόσμια settlement accounts του πλανήτη. Όπου με διαδικασία των κυβερνήσεων και των κρατών μπορούν να παίρνουν τα χρήματά τους πίσω, βάζοντας τις εγγυήσεις τις κατάλληλες για να μην πτωχεύσει ποτέ ο πλανήτης. Ακούστε πώς στήσαμε στην προηγούμενη νέα τάξη πραγμάτων το σύστημα. Σήμερα λοιπόν όλες οι κυβερνήσεις υπακούνε σε δογματισμένα, ανώμαλα, ανόητα σχήματα, μορφώματα, τα οποία έχουν όλες τις κυβερνήσεις του πλανήτη και δεν μπορεί καμία κυβέρνηση να κατεβάσει τα χρήματά της, ειδικά από τις 44 που έχουμε, ειδικά που είναι υπογεγραμμένες και έχουν πάρα πολύ μεγάλα ταμεία. Και από αυτά τα ταμεία έχουμε προσφέρει στους Δήμους, βάζοντας εμείς τις εγγυήσεις και μπαίνουμε στη διαδικασία του Δήμου. Ο Δήμος είναι η πρώτη μορφή εξουσίας στην Ελλάδα. Έχουμε 325 Δήμους και εκεί είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Βλέπουμε λοιπόν ότι οι Δήμοι είναι πολιτικοποιημένα πρόσωπα και κατεβαίνουν κάτω από ψηφοδέλτια των κομμάτων. Με αποτέλεσμα έχουν τους δικούς τους σκελετούς και έχουν τις δικές τους συμφωνίες μεταξύ τους. Μηχανισμούς. Άρα λοιπόν βλέπουμε λοιπόν ότι ο Δήμος είναι μια κάθετη εξουσία. Έχουμε υπογράψει ήδη με 5 Δήμους για να κατεβάσουμε λεφτά από τα παγκόσμια ταμεία όπου είναι των Ελλήνων, δεν είναι των άλλων. Δεν πάμε για δανεικά. Αυτά τα χρήματα δεν είναι δανεικά. Αυτά τα χρήματα είναι στο σιρτάρι της Ελλάδος. Εδώ είναι ένα κομβικό σημείο, συγχωρήστε που σας διακόπτω. Είπατε έχετε υπογράψει με 5 Δήμους. Ναι, βεβαίως. Μπορείτε να μας πείτε ποιοι είναι? Όχι, στρατηγικά δεν θα ήθελα τώρα να αναφερθώ σε αυτό. Βεβαίως το Υπουργείο ξέρει. Βεβαίως έγινε μια πολύ μεγάλη διαδικασία. Έγιναν και υπερωτήσεις στη Βουλή για αυτό το θέμα. Ωραία. Από κοινοβουλευτικούς άντρες. Τώρα ξέρουν να κάνουν επερώτηση. Σαφώς όμως κάνανε ανόητες επερωτήσεις, γιατί όταν μια ανόητη ερώτηση ρωτάς, θα πάρεις μια ανόητη απάντηση. Θεωρώ ότι είναι μια πολύ εξελιγμένη δουλειά, είναι μια πολύ εξειδικευμένη εργασία με χαρτιά της παγκόσμιας κοινωνίας, των παγκόσμιων ταμείων, με πολύ εξειδικευμένα συστήματα και δεν είναι κάτι στο πόδι το τι θα καταλάβει ο κάθε βουλευτής ή ο κάθε δήμαρχος. Θεωρώ λοιπόν ότι είναι μια μοναδική φορά που το μυστικό των μυστικών βγαίνει στον αέρα παγκόσμια. Βγαίνει για λεφτά που η Ελλάδα έχει δικά της. Εγώ σας λέω ακριβώς ότι τα λεφτά είναι δικά της. Έχω και όλους τους λογαριασμούς της Ελλάδος που μπορεί η Ελλάδα να κατεβάσει. Είναι σαν να πηγαίνεις σε ένα σιρτάρι δικό σου να ανοίγεις και να παίρνεις τα χρήματα. Με αποτέλεσμα όμως έχει μια διαδικασία να το κάνεις, να εγκριθούν τα έργα. Έχουμε φτιάξει ήδη δικά μας έργα, δικές μας μελέτες για 2-3 εκατομμύρια 300, που είναι όλη η Ελλάδα και όλος ο ελληνισμός, οπουδήποτε είναι στη γη και έχουμε δικές μας κοινότητες. Είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο project αυτό που έχουμε κάνει. Βάζουμε δικές μας εγγύησεις, δηλαδή δικές μου εγγύησεις στα παγκόσμια ταμεία. Έχω κομμάτια των κλειδιών του συστήματος να κατεβάσω. Το μυστικό των μυστικών είναι ότι υπάρχει πάρα πολύ χρήμα, το οποίο το κράτος μας, η κυβέρνησή μας, άμα το θέλετε, θα μπορούσε αύριο να κατεβάσει όσα χρήματα θέλει. Το κακύρι για 50 χρόνια. Ανταυτού μιλάει για μνημόνια και πάει και παρακαλάει μια Μέρκελ που είναι άφραγγη η Γερμανία και χρωστάει και 11,5-3. Είναι τυχαίο που χρωστάει η Γερμανία 11,5-3. Πώς να δανείσει εσένα? Για ποια κεντρική τράπεζα, όταν η κεντρική τράπεζα σας είπα ότι είναι η κεντρική τράπεζα της Γαλλίας, όπου η κεντρική τράπεζα της Γαλλίας μας χρωστάει από τις μετοχές της Ανατολής που είναι πιστοποιημένες στη Βουλή μου, στην εφορία μου, στο δημόσιο, στις τραπεζές μου και με δικαστήριο που κάναμε και το κερδίσαμε υπέρ ημών. Τι δεν αντιλαμβάνεστε άλλο δηλαδή? Τι περιμένετε στις Έλληνες να ενωθείτε? Μία άνω τελεία για να ρωτήσω κάτι το οποίο είναι ερώτημα το οποίο μεταφέρω εγώ από άλλους οι οποίοι μου έχουν τηλεφωνήσει μέχρι στιγμής, αρκετοί μπορώ να πω, και ρωτάνε δύο πράγματα. Το ένα, πού είσαστε, γιατί δεν εμφανίζεστε, και το άλλο, αν οι κινήσεις αυτές που γίνονται στους διαφόρους δήμους, γιατί με έχουν πάρει τηλέφωνο να πάω να συμπαρασταθώ, να κάνω ρεπορτάζ, διάφορα πράγματα, αν αυτές οι κινήσεις είναι από κάπου συντονισμένες ή αν είναι αυθόρμητες μέσα από τους πολίτες που πήραν την πρωτοβουλία να σας υποστηρίξουν. Θα σας πω, υπάρχει πολύ ενεργός κόσμος, πραγματικά αυτή τη στιγμή η κρίση μας έδειξε μαθήματα. Είδαμε λοιπόν ότι η κρίση όλος ο μικρό κόσμος που είχαμε γύρω μας έσπασε. Σκοτωνόνται αδέρφια για 1.000, σκοτωθήκαν επιχειρήσεις, γίνανε τα πάνω κάτω. Είδαμε ότι οι σχέσεις των ανθρώπων δεν ήταν ειλικρινείς. Άρα η κρίση έκανε και κακό και καλό. Σήμερα λοιπόν, με αυτή τη συνένωση των Ελλήνων, κάτω από μια ομπρέλα της Ελλάδος και κάτω από μια ομπρέλα του κακού που μας κάνανε, που πάνε να σκοτώσουν όλο τον ελληνισμό, σκοτώνουν όλο τον ελληνισμό, την ιστορία σου, τον πολιτισμό σου, τα πάντα, βλέπουμε λοιπόν βλέπουμε πολύ καλά μυαλά
που μέχρι χτες δεν ξέρατε ότι υπάρχουν. Νομίζω ότι ό,τι βγαίνει στο γυαλί, όλα αυτά τα μοιάσματα που βγαίνουν στο γυαλί, αυτά είναι. Δεν υπάρχει Ελλάδα, αυτό είναι. Οι πιο έχνηνοι πολιτικοί μας, οι οποίοι λείψαν να τα λέω εγώ βέβαια. Ή αν το θέλετε είναι και εγκλωβισμένοι αν το θέλετε, και βλέπουμε λοιπόν πολύ καλές πένες, πολύ καλά μυαλά, οργανωτικοί άνθρωποι οι οποίοι κινούνται μόνοι τους, κάνουν πολλές συγκεντρώσεις με πάρα πολλά άτομα. Εγώ δεν έχω δει καμία συγκέντρωση πολιτικών. Όπου πάνε να μιλήσουν βγαίνουν με ένα στενοφόρο ή τους παίρνει ένα στενοφόρο ή φεύγουν. Όλα αυτά τα ποσοστά είναι όλα ψεύτικα και τα exit polls και όλες αυτές οι εταιρείες οι οποίες είναι ήδη με το σύστημα, μάλλον σύστημα είμαστε εμείς οι άνθρωποι όπως θέλω να λέω, οι άλλοι δεν είναι σύστημα, οι άλλοι είναι το καθεστώς. Και όλο αυτό το καθεστώς δημιουργεί κάποιες εταιρείες το οποίο λέει ποσοστά αυθαίρετα. 30, 40, 20, ό,τι θέλει. Όλα αυτά δεν υπάρχουν πουθενά. Είναι όλα ένα ψεύτικα και μια ψευτιά και ένα αντίνος τεράστιος. Με αποτέλεσμα. Κάθε συνάντηση των συνελλήνων μου έχει γίνει συνάντηση με 3.000 άτομα, με 2.000 άτομα. Είναι νούμερα το οποίο δεν είμαι εκεί, σχεδόν δεν δίνω ούτε χαιρετισμό και μόνοι τους μαζεύονται, συζητάνε τα θέματα, είναι τόσο καλά, αν το θέλετε, κατατοπισμένοι, ξέρουν τι συμβαίνει και είναι η πρώτη φορά που ο Έλληνας συνώνεται. Και πρέπει να συνενωθεί όλος μαζί, να γίνει μια γροθιά, να γκρεμίσει όλο αυτό το τοίχο, όλο αυτό τον αντίνο, να τον στείλει από εκεί που ανήκει. Απαντήθηκε το ένα ερώτημα, γιατί απουσιάσατε τόσο καιρό, δεν σας ζητάνε τα κανάλια? Λείπατε στο εξωτερικό, γιατί η απουσία τόσων μηνών? Η αλήθεια είναι ότι ήμουν στο εξωτερικό, γύρισα προχθές, ήμουνα Νότια Αμερική, ήμουν Αφρική, ήμουνα σε χώρες που πραγματικά έχουμε κάνει και θα δείτε στις επόμενες μέρες έχει γίνει μια πάρα πολύ σοβαρή δουλειά και στον ΟΗΕ. Θεωρώ ότι ο ΟΗΕ κάποια στιγμή και οι χώρες θα έρθουν πάρα πολύ κοντά μας, πάρα πολλές χώρες. Θα σπάσουμε όλο αυτό το τοπίο, την πλέμπα που πρέπει να κλέβουμε τις χώρες. Κλέβουν τις χώρες, τις χρηματοδοτούν, υποτίθεται και τις στραγγαλίζουν στρατιωτικά, τις στραγγαλίζουν μόνο τους τα μέταλλα, δεν αναπνέει καμία και όλοι αυτοί παράγουν τίποτα. Εμείς λοιπόν ήδη χρηματοδοτούμε πολλές χώρες, ήδη είμαστε σε πάρα πολλές χώρες στις οποίες μιλάμε σε επίπεδο προέδρων, κυβέρνησης, υπουργών οικονομικών και θα σπάσει ένα μεγάλο φάσμα, αν το θέλετε, όλης αυτής της καγκελαρίας που κάθεται στην πρωτοκαθεδρία του πλανήτη και νομίζω ότι κάτι κάνει. Όλη αυτή η διαδικασία. Ακόμα. Αν τα τελειώσετε για να συντομεύσουμε. Αλλά τα κανάλια θα πω ότι είναι καθεστωτικά. Θεωρώ ότι η εγκυρότητα των καναλιών δεν είναι πάνω από 2,5%. Η Ελλάδα ήδη έχει αρχίσει, τουλάχιστον με ενημερώνουν ότι έχουν συγκεντρώσει σε σπίτια 30-40 άτομα, τα οποία γίνονται τουλάχιστον 200 την εβδομάδα τέτοια από σπίτι σε σπίτι στην Ελλάδα. Αναπτύσσεται με γεωμετρική πρόοδο και αναπτύσσεται ένα στρατός από ψυχές. Στρατός πραγματικός, ο οποίος δεν υπάρχει χρήμα, είναι μόνο πνεύμα. Ξέρουμε τι θέλουμε. Οι καρδιές μας έχουν ενωθεί και μπράβο στους συνέλληνες και πρέπει να αγωνιστούμε όσο πιο γρήγορα γίνεται να πάμε σε μια συνέλευση, να αφήσουμε τις διαφορές μας πίσω και τις μικρές και τις μεγάλες, να πάμε για τη μητέρα των μητέρων, να την πάρουμε στα χέρια μας, γιατί πρέπει η Ελλάδα να είναι στα χέρια των Ελλήνων και θα είναι στα χέρια των Ελλήνων και θα φτιάξουμε τη ζωή και θα χαράξουμε το μέλλον μας όπως γουστάρουμε εμείς και όχι όπως το χαράζουν αυτοί. Και αν πέσουμε έξω ποτέ, ας πέσουμε μόνοι μας. Δεν θα μας βοηθήσουν αυτοί, αλλά πώς να πέσουμε έξω με τόσα χρήματα που έχουμε, με τη νόηση, με διανόηση, με τον πολιτισμό και μια μεγάλη ιστορία. Δεν θα επιτρέψουμε σε κανέναν να πέσουμε έξω. Ωραία, δύο ερωτήσεις για να απαντήσετε συνοπτικά. Η πρώτη ερώτηση για την οποία ήδη έχετε απαντήσει άλλη φορά, αλλά ξαναθέτω πάλι την ερώτηση γιατί φαίνεται ή δεν έχει γίνει αντιληπτό, είτε δεν το έμαθαν πολλοί. Λένε, άμα θέλει ο κύριος Σόρας να βοηθήσει την Ελλάδα, γιατί δεν δίνει 1 δισεκατομμύριο, 2, 3, 5 να δοκιμάσουμε? Ένα είναι αυτό. Έχετε απαντήσει σε αυτό? Όχι μόνο έχω απαντήσει και απαντάω συνέχεια. Ναι. Δεν μου επιτρέπουν να αγοράσω. Είμαι το πιο κακό παιδί στον πλανήτη. Είμαι το κόκκινο πανί στον πλανήτη. Διώκομαι από όλα. Καταρχάς, αν είδατε από την ώρα που βγήκα, καταρχάς πέστε μου ένα πολιτικό κόμμα, αρχηγό κόμματος ή κάποιο πολιτικό άντρα ο οποίος στήριξε, αν το θέλετε, ή να πει ναι ρε παιδιά, για να δούμε τι είναι. Να το δούμε λίγο λογικά τι είναι. Κανένας. Είδατε κάποια από τα δόγματα, είτε μασονία, είτε Ιλουμινάτη, είτε εκκλησία, είτε πάπας, είτε ό,τι σκέρα το δογματισμένο μίασμα υπάρχει, αρχίζει και με διώκει. Με διώκουν όλα τα πολιτικά κόμματα. Με διώκουν άπαντες. Για ποιο λόγο ρε παιδιά? Δεν κατάλαβα. Τους πήρα τίποτα. Μήπως ζήτησα δανεικά? Μήπως πήγα να τους πάρω καμία θέση? Μήπως τελικά να καταλάβω τι ζήτησα δηλαδή από όλα αυτά τα πράγματα? Δηλαδή βλέπετε ότι όλοι, βλέπεις εκκλησίες να πούμε ο άλλος, εντάξει είναι και κάποιοι κολλημένοι άνθρωποι όπου ρωτήσανε και τον παπά να πούμε τις ενορίες τους και λένε τελικά ο Σόρας είναι ο αντίχριστος. Τι να τους πεις τώρα? Άλλοι με λένε πράκτορα, άλλος με λέει γιο του Ροτσάιλτ, άλλος με λέει να πούμε ό,τι θέλετε. Θέλω να πω λοιπόν ότι έχετε 70 ταμπέλες έχετε κολλήσει και με κυνηγά λέω όλα τα δόγματα, τα πολιτικά, όλοι οι πολιτικοί. Όποιος αξιωματούχος υπάρχει. Μου λέτε γιατί? Τελικά συγγνώμη, εγώ τα έβαλα με αυτούς ή αυτοί τα βάλα με μένα? Πάντως αυτό το κανάλι... Εγώ τα έβαλα με αυτούς ή αυτοί με μένα? Πάντως... Και δεν σας κάνει εντύπωση γιατί ρε παιδιά όλοι αυτοί μαζευτήκατε?
Και θα τον βάζουμε κάτω τον άνθρωπο, άμα είναι παράνομος, να το πιέσουμε φυλακή. Άμα λέει και τίποτα που δεν πρέπει, να βρούμε την άκρη μας. Ή δεν έχουμε δομημένη δικαιοσύνη, δεν έχουμε υπηρεσίες, δεν έχουμε. Τι στο καλό δεν έχουμε. Είδατε κανένα Αμερική να σας απαντήσει. Είχαν πάει μια φορά με κυνηγάτε FBI ή βγαίνει ένταλμα. Και έχω γυρίζω μέσα στον ΟΗΕ και μέσα στο Λευκό Οίκο όπου στο λύκο θέλω. Μα δεν ντρέπονται λίγο αυτά τα ζώα που λένε ότι να είναι. Και θα πρέπει να ντρέπονται και οι πολιτικοί μου άντρες που δεν παίρνουν μια θέση υπεύθυνη. Για τη διαχείριση του χρόνου, αυτό το κανάλι δεν σας έχει εμποδίσει ποτέ, έτσι δεν είναι, και πρέπει να εξάρουμε τους αδελφούς Κουρί, το σταθμό, τον κύριο Παπα-Νικόλα που δίνει τη ζώνη του. Δεν μπορώ να πω κουβέντα και κάτι άλλο. Να σου πω, δεν θα πω τη λέξη ευχαριστώ. Δεν θα ζητήσω ευχαριστώ, γιατί ο Έλληνας δεν ζητάει ευχαριστώ ποτέ. Το ευχαριστώ το δείχνει με τις πράξεις του. Αν μιλήσουμε για Έλληνα. Ποτέ δεν ζητάει συγγνώμη ο Έλληνας, ξαναφτιάχνει αυτό το κακό που έκανε ή ό,τι κακό παρήγε, το κάνει 2 φορές επί 2 και δεν είναι του συγγνώμη. Από τότε που βγήκε το συγγνώμη, χάθηκε το φιλότιμο για μένα. Άρα λοιπόν ο κύριος Κουρής καλά κάνει τη δουλειά του, όσο καλά μπορεί να την κάνει. Ενδεχομένως να την έκανε και καλύτερη, είναι υποχρέωσή του. Βεβαίως αντιλαμβανόμαι και βλέπουν οι τηλεθεατές ότι ναι, το κόντρα παίζει, ενώ όλα κανάλια καθεστωτικά είναι πιο καθεστωτικά. Βεβαίως δεν θα πω τη λέξη τον ευχαριστώ. Εντάξει. Δεν μπορώ να το πω με τη λέξη ευχαριστώ, γιατί απλά ούτε να γλύψω κάποιον μπορώ, δεν μπορώ να γλύψω. Ωραία. Να μιλήσω κι εγώ λιγάκι. Είσαστε αντισυστημικός, είμαι αντισυστημικός. Το κανάλι, η εφημερίδα του κυρίου Κουρί είναι αντισυστημικά. Όχι καλά και ντε για να είμαστε απέναντι, αλλά επειδή αυτά που συμβαίνουν έχουν γονατίσει στην Ελλάδα και την έχουν κάνει μια χώρα της δυστυχίας. Τιμή σας και τιμή μου που είμαι μαζί σας λοιπόν. Ένα δεύτερο πράγμα είναι ότι οι συχνότητες ανήκουν στον ελληνικό λαό. Πάντα. Το γεγονός ότι οι αδελφοί Κουρί, ο κύριος Παπα-Νικόλας, στον οποίο ανήκει η ζώνη του Οικοζήν, αναγνωρίζουν αυτό και λένε ο λαός πρέπει να μιλάει και μας δίνουν βήμα, αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το διαφυλάξουμε, να υποστηρίξουμε τους ανθρώπους αυτούς οι οποίοι είναι κυνηγημένοι, γιατί όπως ξέρετε και ο κύριος Κουρής είναι κυνηγημένος, έτσι. Φυλακή τον είχαν βάλει. Λοιπόν, αλλά βγαίνοντας από το θέμα, να επιστρέψουμε στο συγκεκριμένο θέμα των 600 δις, για να μάθει ο κόσμος αν αυτή τη στιγμή τα λεφτά αυτά είναι εγκλωβισμένα όπως ήξερα εγώ και όλοι οι Έλληνες πριν από κάποιο καιρό, ή αν έχει κάτι αλλάξει, τα έχετε πάρει πίσω, έχει γίνει μια κάποια αποδοχή, μερική, ολική ή καθόλου από το κράτος. Έχω ξαναπεί σε μια μου εκπομπή στον Αρίστογλου, στο Ακρίτες TV, στο Ακρίτες. Πλησιάζει και η ώρα. Ότι τα 600 δισεκατομμύρια είναι στην ελληνική δημοκρατία και δεν τα έχω πια. Έβαλα 0,5 τόκο μόνο για το εγγλέζικο δίκαιο, το οποίο είναι το δίκαιο της θάλασσας, το οποίο με εμποδίζει και ενδεχομένως να μου μπλοκάρει τα χρήματα. Με το που θα τελειώσει το μνημόνιο δεν υπάρχει μισό το 100. Ανταυτού είπα και κάτι άλλο. Ότι τα 600, γιατί κάποιοι λέγανε θα πάρει τα ομόλογα ως ώρα της Ελλάδας, το οποίο είναι σκουπίδια. Δήλωσα λοιπόν το εξής. Ότι και τα 600 να δώσουμε δεν θα πάρουμε εμείς τα ελληνικά ομόλογα. Θα ανοιχτεί ένα ίδρυμα ελληνισμού, το οποίο θα παραμείνει στην Ελλάδα, θα βάλουμε τα ομόλογα μέσα, αυτά τα ελληνικά, δεν θα τα ξανακουμπήσω, θα τα πληρώσει το κράτος με τη φορολογία, την όποια φορολογία τότε, γιατί μετά τα 600 δεν θα υπάρχει και φορολογία. Όπως το ρυθμίζουμε εμείς, τουλάχιστον όπως το έχουμε σκεφτεί, είναι μόνο με 13%. Θα παραμείνουν τα ομόλογα μέσα στους Έλληνες, ό,τι finance γίνεται θα είναι για την Ελλάδα και για όπου χρειαστεί χρήματα η Ελλάδα και οι Έλληνες σε όλο τον πλανήτη. Αυτό είπαμε. Ούτε περισσότερο ούτε λιγότερο μιλάμε για τα 600, τα οποία δεν τα ξανακουμπάμε. Θα διαχειριστούν όμως με τόσο καλό τρόπο, θα κλειδωθούν τόσο καλά, δεν θα αγγίξει κανένας ποτέ ένα φράγκο, το οποίο όμως θα χρησιμοποιηθούν για την Ελλάδα για να μην ξαναβρεθεί ποτέ σε ανάγκη και για όλους τους Έλληνες. Τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Αυτό όμως για να γίνει, αγαπητέ μου Γιάννη, θα πρέπει η συνένωση των Ελλήνων να είναι κάθετη και να είναι πολύ σύντομη και να είναι αυστηρή. Να πάμε για τη μητέρα μας στην Ελλάδα, να αφήσουμε τις διαφορές μας, τις θρησκευτικές μας πεποιθήσεις, τις σεξουαλικές μας προτεραιότητες, τις όποιες διαφορές μας. Να πάμε να πάρουμε την Ελλάδα στα χέρια μας, να βάλουμε πώς θέλουμε το μέλλον μας και πώς θέλουμε να χτίσουμε τις κοινωνίες μας. Και όχι να βάζουμε τους άλλους να χαράζουν τις δικές τους γραμμές. Μπορούμε μόνοι μας, χρηματοδοτούμε αυτό, πνευματικά, οικονομικά και θα φτάσει μέχρι το τέλος. Συνέλληνα ενώσου, δεν έχεις άλλη λύση. Μας τα πήραν όλα. Μας σκότωσαν τη χώρα. Μας γράψαν την ιστορία ανάποδα. Μας γεμίσανε ψέματα. Τι άλλο περιμένεις λοιπόν? Μέχρι εδώ. Ωραία. Ένωση Συνέλληνων. Δύο ερωτήσεις οι οποίες και αυτές αιωρούνται σε διάφορες συζητήσεις, σε καφενεία, σε συζητήσεις στα σούπερ μάρκετ, όπου ακούω και μιλάνε για το ΣΟΡΑ. Η μία, αν προτίθεστε να πολιτευτείτε, και η άλλη, αν πέραν των όποιων πρωτοβουλειών αναλαμβάνουν οι ίδιοι οι πολίτες αυθόρμητα, αν πέραν τούτου υπάρχει κάτι, ένα πρόγραμμα από εσάς, ένα σχεδιασμός στον οποίο θα απαντούσατε αν αυτό το άθλιο κράτος
το οποίο εμποδίζει την προκοπή της χώρας εδώ και πολλά χρόνια και με πολλές μορφές και σε πολλές περιπτώσεις, αν αυτό το άθλιο κράτος τελικά αρνηθεί και πει δεν παίρνω τα χρήματα. Εσείς έχετε κάποιο σχεδιασμό ή θα μείνει στα χέρια των όποιων αυθορμήτων πρωτοβουλειών? Σας είπα, η ελληνική κυβέρνηση δεν έχει λεφτά. Οι Έλληνες έχουν 600 δισεκατομμύρια. Οι Έλληνες απαρτίζουν το κράτος. Αύριο με τη συνένωση των Ελλήνων, αύριο παίρνουν την Ελλάδα στα χέρια τους. Χρειαζόμαστε τουλάχιστον 4 εκατομμύρια υπογραφές. Την επόμενη μέρα η Ελλάδα είναι των Ελλήνων. Εν πάση περιπτώσει, αν μιλάτε για κόμματα, σας είπα τα κόμματα δεν βάζω ούτε στις προτάσεις μου. Δεν υπάρχει κόμμα για μένα. Δεν υπάρχει κανένας. Όλοι οι κομματάνθρωποι έχουν κάνει από ένα κόμμα. Ο καθένας κάνει στο πρωτοδικείο ένα καταστατικό κόμματος. Μιλάω για συνένωση Ελλήνων, μιλάω για συνέλευση Ελλήνων, η οποία θα είναι ικανή να διοικήσει τη χώρα και οι ηγέτες θα βγουν από το λαό έτσι όπως πρέπει. Χωρίς κόμμα, χωρίς δόγμα, χωρίς χρώμα. Ωραία. Επομένως η απάντηση είναι ότι δεν προτίθεστε να πολιτευτείτε. Εγώ απαντάω μόνος μου και δεν απαντάτε εσείς για μένα. Εγώ έδωσα την απάντηση ότι η Ελλάδα θα βγάλει τους αρχηγούς της, οι ικανοί και αυτοί που πρέπει να βγάλει, χωρίς να τους φέρνουν απ' έξω ή ο καθένας να κάνει ένα πολιτικό χώρο. Ο κάθε ανόητος, ανώριμος ή από τη μασονική του ιδιότητα ή αν το θέλετε της προπαγάνδας μπορεί να βγάλει οποιοδήποτε κόμμα. Εγώ μιλάω για ελληνική συνέλευση υπό τη σημαία της Ελλάδος, μέσα με χρηματοδότηση των 600 και των όποιων χρειαστεί για να πάρουν οι Έλληνες στην Ελλάδα. Οι αρχηγοί θα βγουν από το λαό. Είπα αυτό. Μιλάτε να πολιτευτώ σε αυτά τα κόμματα. Εντάξει, δεν υπάρχουν. Κύριε Σόρα, μην εξάπτεστε. Όχι, δεν εξάπτομαι. Απλά το ζω. Εγώ προσπαθώ να σας δώσω την ευκαιρία να διατυπώσετε το λόγο σας. Έχετε κανένα παράπονο, δεν έχετε? Μα είπα κάτι τέτοιο. Λέω λοιπόν, αν εγώ παρερμήνευσα να ζητήσω και συγγνώμη. Εσείς αφήνετε ένα ενδεχόμενο να πολιτευτείτε ή όχι, αναλόγως πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα, πώς ο λαός θα θελήσει. Κύριε Γιάννη, σας πω. Αυτό που κάνουμε τώρα είναι πολιτική. Μα αυτό που κάνουν αυτοί δεν είναι πολιτική. Είναι δικαίωμά σας. Κανείς δεν αμφισβητεί το δικαίωμα ούτε να αρνηθείτε ούτε να δεχτείτε αυτό. Αν σας το ζητήσουν, τι θα πείτε? Δεν είναι του παρόντος όμως. Να πούμε κάτι άλλο. Είπατε για 4 εκατομμύρια υπογραφές. Αυτό είναι ένα σχέδιο το οποίο υπάρχει, είναι εν εξελίξη, θα αρχίσει. Τι γίνεται? Όχι, έχει ξεκινήσει. Έχουμε ήδη 2 εκατομμύρια υπογραφές. Παραπάνω χωρίς να τις μετράω. Δηλαδή, υπάρχει ένα σχέδιο τεράστιο το οποίο ήδη εξελίσσεται. Οι συνέλληνες, καταρχάς υπάρχουν συνέλληνες που δεν μπορούν να εμφανιστούν και να ταυτιστούν με μένα και να βάλουν κάποια υπογραφή. Αντιλαμβάνεστε ότι στην Ελλάδα, στο κατάλληλο πρόσταγμα, αν το θέλετε, των συνελλήνων, υπάρχουν ψυχές που δεν μπορούν να μιλήσουν τώρα. Αλλά είναι ήδη με την Ελλάδα και ήδη με ένα μεγάλο σχέδιο των Ελλήνων. Που σημαίνει σήμερα το σχέδιο είναι ελληνικό, είναι η απελευθέρωση της Ελλάδος. Χρηματοδοτούμε όλοι αυτοί. Την έχετε στα χέρια σας, συνέλληνες, τη χρηματοδότησή σας. Είναι 600 και θα βάλουμε όσα χρειαστεί. Άρα οι συνέλληνες έχουν την απελευθέρωση της Ελλάδος στα χέρια τους. Την έχουν ήδη. Βγήκαν τα δικαστήρια, βγήκαν τα πάντα, πιστοποιήθηκαν τα πάντα. Άρα την έχουν στα χέρια τους. Και να ζητάμε από τις Έλληνες να ενωθούν για να πάρουμε την Ελλάδα στα χέρια μας. Χωρίς κανένας να έχει ένα ταυτόσημο. Δηλαδή οι Έλληνες οι ίδιοι μπορούν να έχουν μια διακήρυξη μόνοι τους. Και μια τεχνολογική διακήρυξη και όχι σαν ένα κόμμα μιας εταιρείας που έχει έρθει τα ξενόφερτα μέχρι τώρα. Λοιπόν, η ώρα μας τελείωσε. Δυστυχώς ήταν πολύ σύντομη. Ο χρόνος πολύ λίγο. Αυτό θα το πω και εγώ, να ήταν σύντομη. Δυστυχώς αυτό μπορέσαμε. Αλλά μένει όμως αναπάντητο το ερώτημα πώς ένα κράτος, μια κυβέρνηση, η οποία, ένα δικαστικό σώμα, που αν κάποιος συκοφαντήσει κάποιον αδίκως, του κάνουν μήνυση, πώς δεν βρέθηκε ένας άνθρωπος να κάνει και μια δεύτερη και μια τρίτη μήνυση, αν νομίζει ότι ο κύριος Σόρας λέει ψέματα και ότι αδικεί το κράτος όταν λέει πως αρνείται τη σωτηρία της Ελλάδας. Αυτό λοιπόν είναι ένα ερώτημα, ίσως το πιο κομβικό, και είναι και από εμένα αυτό το ερώτημα. Δεν είναι δυνατόν ένας άνθρωπος για τόσο καιρό να προσφέρει μια σανίδα σωτηρίας που για άλλους υπάρχει, για άλλους δεν υπάρχει, και αυτή η κυβέρνηση, αυτό το κράτος, αυτοί οι αρμόδιοι, όποιοι και αν είναι αυτοί, ο εισαγγελέας ή οποιοδήποτε άλλος, να μην επιλαμβάνεται του θέματος και να το ξεκαθαρίσει. Αυτή η ομίχλη που μένει είναι εις βάρος αυτού του κράτους, αυτής της κυβέρνησης, και δεν είναι εις βάρος εκείνων οι οποίοι έχουν βάλει την υπογραφή τους, ούτε των πολιτών εκείνων οι οποίοι έχουν πιστέψει τον κύριο Σόρα, ούτε του ιδίου του κυρίου Σόρα. Μένουμε λοιπόν, ζητάμε, διεκδικούμε, απαιτούμε να αποσαφηνίσει το κράτος ποια είναι η θέση του, αν υπάρχουν τα λεφτά όπως ήδη απεδείχθη. Όχι, απεδείχθη, αλλά και το δικαστήριο έκανε και κάτι άλλο στο τέλος. Μετά τη δίκη, ο εισαγγελέας άσκησε ποινική δίωξη κατά των νομικών προσώπων και της κυβέρνησης, στέλνοντας τον Γενικό Εισαγγελέα του Αρείου Πάγου
για ποινικές ευθύνες των πολιτικών προσώπων που δεν ήρθαν στη δίκη του Υπουργού Οικονομικών, του Προπόπουλου και όλα. Το έκανε. Δηλαδή το κράτος πήρε θέση. Τα δικαστήρια πήραν θέση. Τώρα, αν οι brothers να πούμε, τα βρίξουν μεταξύ τους και όλα καλά, ή καθυστερούν, είναι άλλη ιστορία. Πήρε θέση το κράτος. Ανοίγεται μεγάλο δρόμο για επόμενη συζήτηση, γιατί αυτό έπρεπε να το πούμε από την αρχή. Δεν το είπαμε. Το έκανε το δικαστήριο. Έκανε άσκηση ποινική δίωξη σε όλους. Αυτό εγώ βεβαίως είναι όπως το λέτε, το θυμάμαι, απλά δεν το θυμήθηκα να το πω τώρα. Δεν πειράζει, με τον κύριο Σόρα θα κάνουμε και άλλες εκπομπές. Πρώτα ο Θεός να είμαστε καλά όλοι και θα έχουμε τη συνέχεια σε οποιαδήποτε άλλα ερωτήματα διατυπωθούν. Το τηλέφωνο μου είναι 698 80 89 702. Μπορείτε να με πάρετε τηλέφωνο για ό,τι καινούριο υπάρχει. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε εσάς που μας ακούσατε, τον κύριο Λούτζη, το σκηνοθέτη μας, ο οποίος μας έδωσε λίγο χρόνο παραπάνω, και τον κύριο Αρτέμι Σόρα βεβαίως, για ό,τι κάνει και επίσης για τον ερχομό σας σε αυτή την εκπομπή για να δώσετε τις διευκρινήσεις που δώσατε. Καλώς σας. Ευχαριστούμε και σας περιμένουμε και σε άλλη εκπομπή. Γεια σας.